πάντα επίκαιρο χριστουγεννιάτικο ποίημα με τίτλο «Λάβουν σαν δάκρυα τα Χριστούγεννα». Ο ποιητής γράφει πως ένας μικρός Χριστός γεννιέται πάλι αύριο, μόνο στον κόσμο. Να ζωγραφίζει θαμπά στο τζάμι δέντρα για τα παιδιά και καράβια για τα όνειρα. Οι ευχές μας για αυτά τα Χριστούγεννα ας συνοδεύουν όλα τα παιδιά, που καθώς σχηματίζουν ζωγραφιές και θα μπώνουν με το χνότο τους τα παγωμένα τζάμια, ονειρεύονται να ζήσουν σε έναν κόσμο που θα κυριαρχούν η αγάπη, η αξιοκρατία, η ανιδιοτέλεια και η αλήθεια. Ανακαλώντας τη μνημή του στίχους του Κωστή Παλαμά, ευχόμαστε αυτά τα Χριστούγεννα, οι μάγοι μαζί με τα σμπλήρνα της ελπίδας και το λιβάνι της πίστης να φέρουν και το χρυσάφι της αγάπης. Κι αν παραμονή και τα χιλιάδες φώτα της πλατείας στα μάτια μας λάβουν σαν δάκρυα, αρκεί που καθημερινά φωτίζουμε την καρδιά των μαθητών μας σαν χριστουγεννιάτικο τζάμι. Θερμές ευχές σε όλη την εκπαιδευτική κοινότητα, τους αγαπητούς συναδέλφους, τους μαθητές, τους γονείς και τους κηδεμόνες, ευχές για καλά Χριστούγεννα από όλους μας, για όλους σας, για ένα ευτυχισμένο και δημιουργικό νέο έτος. Ευχαριστίες στην κυρία Μιχαηλίδη και στον κύριο Λάκα. Στον κύριο Πρόεδρο και τα μέλη του Συνέδριου του Δημάρχου. Το μικρόφωνο των οποίων για την τελευταία αποφώνηση και τα χρόνια πολλά θα παραχωρήσω τώρα μέσα. Θα ήθελα και εγώ εκ μέρους όλων των γονέων να εκφράσω τις καλύτερες ευχές για καλά Χριστούγεννα και μια καλή και δημιουργική νέα χρονιά. Θα ήθελα να τονίσω τη λέξη καλά Χριστούγεννα και όχι καλές γιορτές και ξεμπερδεύουμε. Δεν είναι μόνο χριστιανικό το μήνυμα των εορτών, είναι και ανθρωπιστικό. Και μην τα επιταχύνουμε όλα και τα συντομεύουμε και λέμε καλές γιορτές και ξεμπερδέψαμε. Τα Χριστούγεννα γιορτάζουμε. Γι' αυτό το λόγο και την έλευση του νέου έτους, το οποίο έχουμε πολλές προσδοκίες και όλοι πρέπει να καθορίζουμε στόχους. Εσείς να ξεκουραστείτε αυτές τις μέρες, να διασκεδάσετε με τις οικογένειές σας, με τους γονείς σας, να μην τους σνοπάρετε, σας είπα και άλλη φορά, δεν πρέπει να τους έχετε απ' έξω, πρέπει να συμμετέχουν και να συζητάτε τα προβλήματά σας, γιατί οι γονείς σας είναι αυτοί που τα βράδια που εσείς κοιμάστε, ονειρεύεστε και κάποιοι από εσάς ροχαλίζετε, που μένουν εξάγρυπνοι και κάθονται και σκέφτονται και υπολογίζουν πώς θα καλύψουν τις ανάγκες σας, τις απαιτήσεις σας και πώς θα είναι δίπλα σας. Αυτοί το σκέφτονται το πώς θα είναι δίπλα σας. Πρέπει και εσείς να το σκέφτεστε. Και όσοι μιλάτε και έχετε στήσει κουβεντούλα και δεν τα παρακολουθείτε αυτά, καλό είναι να τα ακούσετε από κάποιον κύριο που είναι πατέρας 3 παιδιών. Και που έχει ασχοληθεί με την διαπαιδαγώγηση στο τμήμα της στρατιωτικής εκπαίδευσης με κάτι χιλιάδες άτομα, με χιλιάδες νέους. Με
ευχαριστήσω τα παιδιά του 15 μελούς και όλους εσάς που με τον τρόπο σας βοηθήσατε όχι μόνο στην πραγματοποίηση του μπαζάρ, όχι μόνο στην οικονομική ενίσχυση του συλλόγου με το μπαζάρ, αλλά και με το κέφι που είδα, με την πολύ μεγάλη όρεξη και τον τρομερό ενθουσιασμό που δείξατε για την πραγματοποίηση αυτού του γεγονότος αλλά και της γιορτής. Η ορχήστρα, η χοροδία και η ορχήστρα όπως πάντα ήταν εκπληκτικές. Πιστεύω να δοθεί κίνητρο και σε άλλους από εσάς να ζηλέψετε και να ασχοληθείτε με τη μουσική παιδεία σας. Και τέλος, να σας πω ότι θα ακολουθήσει ένα κέρασμα με τα παραδοσιακά γλυκά, τα μελομακάρονα, αποφωνώντας κάποιοι που το παρακάνανε με το μαλαμακάρονα να προσέξουν λιγάκι. Καλά να περάσετε, καλή διασκέδαση.